Γεια σας, με λένε Γιούρι, είμαι από το Παραλίμνη, είμαι 17 χρονών, η μουσική είναι το πάθος μου. Το τραγούδι μου λέγεται Victorious, το έχουμε γράψει εγώ και ο producer μου, το λένε Clyde Ward. Από πολύ μικρή ηλικία βλέπω τη Eurovision και τη θαυμάζω, μπορώ να πω. Πάντα ονειρευόμουν να σταθώ σε αυτή τη σκηνή και ελπίζω το τραγούδι μου σήμερα να αρέσει στην κριτική επιτροπή και να καταφέρω να περάσω στην επόμενη φάση. Ένα από τα αγαπημένα μου τραγούδια της Eurovision είναι το Hold Me Now του Johnny Logan. Hold me now, don't cry, don't say a word, just hold me now. And I will know through we're apart, we'll always be together, forever in love. What do you say when words are not enough? Γεια σου Γιούρι, καλώς μας ήρθες. Γεια σας. Προτίμησες και εδώ να έρθεις, έτσι, μετά το Voice. Πώς ήταν η εμπειρία σου? Αυτό που λέγαμε πριν. Και εγώ αυτό σκεφτόμουν. Να το συνδέσω γιατί είναι λίγο άσχετο το... Λέγαμε τώρα ότι η μόνη φράση που μπορώ να πω στα ρώσικα είναι «Για χατσούπα η τίτα μόη», που σημαίνει «θέλω να πάω σπίτι μου». Είχα θεία Ρωσίδα. Άντε αγάπη. Ναι, και της έλεγα μόνο αυτή τη φράση όποτε ήθελα να με πάει στη μαμά μου. Και γιατί μας αφορά αυτό. Να πούμε τώρα όλοι οι φράσεις ξέρουν το άσχετο επειδή γέννημα. μιλά ρωσικά ο Γιούρι και είχαμε μια κουβέντα πριν. Λοιπόν, καλώς μας ήρθες. Μια χαρά τα μιλάτε όμως, μια χαρά είναι. Και καλά τα λέω. Να μάθουμε με τον κύριο Άλεξ να μιλάμε. Και ο κύριος Άλεξ μάλιστα. Και πληθυντικός μια χαρά. Είναι Γκασπαντίν Γιούρι. Α, μάλιστα. Πώς λέγεται το κομμάτι σου? Το τραγούδι μου λέγεται Victorious. Oh my God. Ναι. Είναι απειλή αυτό. Όχι, Και δήλωση. Και υπόσχεση. Ναι, είναι... Ξέρεις, ένα συνθηματικό ότι είναι κάπως σαρκαστικό, μπορώ να πω. Πας Eurovision και λες Victorious, I will be glorious. Εγώ δεν το βλέπω σαρκαστικό, το βλέπω απειλητικό και... Εντάξει, έχει ένα δίκιο εδώ, γιατί όταν πηγαίνει ένα κομμάτι πάντα και λέει Victorious, μπορεί να το δουν λίγο αλαζονικά. Μιλάς εσύ που ήσουν με τον number one. Τι λες, μεγάλε. Σωστό κι αυτό. Πάρ' το πίσω. Πάμε να σε ακούσουμε. Βεβαίως. It's only you and I. Victorious, I will be glorious for your love, for your love, victorious. I will be glorious for your love, for your δεν σας είπα είναι απειλή? Δεν είναι ακριβώς απειλή. Εκτός αν εννοείς απειλή για τους άλλους διαγωνιζόμενους. Ναι, απειλητική δήλωση είναι, παιδί μου. Για τους άλλους. Για τους άλλους, τι, για μας? Εγώ βλέπω ένα νεαρό που δεν θα πω την ίδια φράση με την προηγούμενη. Δες τα μας, δες. Βράζει το αίμα του. Που ρέει και καίει. Ρέει και καίει. Συγγνώμη, πήρα το λόγο, με συγχωρείς. Όχι, στο δίνω. Ναι. Με συνεπήρε η ορμή του τραγουδιού. Που θέλει να παλέψει για την αγάπη του και να της δείξει ότι μπορεί να τα νικήσει όλα για αυτή τη μεγάλη αγάπη κλπ. Αυτό δεν λέει. Δεν για την αγάπη.
δεν σκέφτομαι τη Eurovision αυτή τη στιγμή. Ναι. Ωραία. Εγώ σου έχω δει βέβαια και σε άλλα πράγματα που επειδή έχεις πολύ ωραία φωνή και πολύ δυνατή φωνή και έχεις πολλές δυνατότητες ως τραγουδιστής. Τελειώνει και το τραγούδι. Μ' άρεσες πάρα πολύ που σε είδα να τραγουδάς πιο κλασικά ξένα τραγούδια, στυλ, ξέρω εγώ, Tom Bennett, Frank Sinatra κλπ. Μ' αρέσει πάρα πολύ σε αυτό το είδος. Αυτό ήταν άλλο στυλ. Προφανώς για να παρουσιάσει κάτι διαφορετικό για το συγκεκριμένο διαγωνισμό. Μ' άρεσε. Στάσο. Λοιπόν, Γιούρι, σε παρακολουθούσα και στο Voice. Είσαι έτσι καλλιτεχνάκι, είσαι ταλεντάρα. Το τραγούδι για μένα είναι προβλέψιμο, δηλαδή στο CD που το άκουγα δεν μου έλεγε και κάτι ιδιαίτερο, ειδικά αυτή η γέφυρα, η χιλιοϊπωμένη κτλ. Περίμενα όμως ότι εσύ θα το ανέβαζες on stage και το έκανες. Το τραγούδι είσαι εσύ. Άλεξ. Και εγώ θεωρώ ότι το τραγούδι είναι μια παγίδα εισαγωγικά. Είναι στη λεπτή γραμμή μεταξύ του δυναμικού και του kitsch. Δηλαδή πρέπει να προσέξεις πάρα πολύ αν περάσεις στην επόμενη φάση και αν φτάσεις στον τελικό, πώς θα το παρουσιάσεις. Γιατί πραγματικά είναι αυτό που λέει ο Τάσος, δηλαδή είναι προβλέψιμο, είναι χιλιοϊπωμένο σε τέτοιου είδους διαγωνισμούς. Είναι καλό. Έτσι. Θα το βλέπαμε βαρέλια, καθρέφτε, τύμπανα. Ακριβώς αυτό πρέπει να αποφύγεις. Όχι θα το βλέπα, θα το ήθελα. Κατάλαβα. Τόσο έχω έναν ενδιασμό πάλι για τον τόνο. Γιατί εκεί που θέλει να ανεβεί το τραγούδι πάνω, your love, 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 επειδή είναι πάρα πολύ ψηλό, ήσουν κάτω. For your love, love, love. Και έχασε λίγο τη δυναμική του εκεί πέρα. Ήταν χαμηλά τα φωνητικά, εγώ νομίζω. Θα διαφωνήσω λίγο με τον Άλεξ στο λεπτή γραμμή μεταξύ του, πώς το είπες, του kitsch και του δυναμικού. Ναι. Του δυναμικού. Εγώ θα πω, ναι, υπάρχει μια λεπτή γραμμή μεταξύ του δυναμικού και του φορεμένου για μένα. Είναι μια πατεντούλα που την έχουμε δει λίγο στην Eurovision αυτή. Δεν τη θεωρώ kitsch, να σου πω την αλήθεια. Άρα καταλήγουμε καλό τραγούδι, καλός τραγουδιστής. Έχεις απίστευτο έλεγχο τονικότητας, το είχα δει και στο Voice αυτό, και μια ποιότητα χρειάζεται. Λοιπόν, να πάμε να ψηφίσουμε, τι λέτε? Βέβαια. Πάμε, Άλεξ. Εγώ θα πω ναι. Ευχαριστώ. Δέσποινα. Ντα. Σπασίμπα. Παζάου. Εγώ. Έλα, Ρωσούλη μου. Τζα Κασπαζά. Νομίζω το Κασπαζά δεν ταιριάζει εδώ. Κασπατζίνι. Αλλά το αυτό ξέρω από τους δύο ξένους. Ήμουν έτοιμη να το πω εγώ και λέω άστο, κατάπιατο. Ντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχεις 4. Ναι, περνάς την επόμενη φάση. Συγχαρητήρια. Ήσουν εξαιρετικός πάνω στη σκηνή. Θέλουμε να μας πεις πώς ένιωσες σε αυτή τη σκηνή. Γιατί στη σκηνή του Voice είχαμε συνηθίσει. Εδώ πώς ένιωσες? Εντάξει, ήταν πολύ βολικά. Νόμιζα ότι θα ήμουν πιο αγχωμένος, αλλά τελικά όχι. Μια χαρά μου βγήκε, πιστεύω. Οι κριτές ήταν πολύ καλοί μαζί μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με περάσανε στην επόμενη φάση και ελπίζω να ανταποδώσω καλύτερα την επόμενη φορά. Τα σχόλια των κριτών ήταν ότι τους άρεσες πάρα πολύ εσύ, η φωνή σου, το show που έκανες, αλλά το κομμάτι τους είπαν ότι ήταν ένα κομμάτι το οποίο το έχουν ξανακούσει στη Eurovision. Εσύ συμφωνείς? Εγώ αυτό το τραγούδι το είχαμε γράψει με σκεπτικό τον τρόπο που εμφανίζονται πολλά τραγούδια στη Eurovision και είναι σαν ένα
κείμενο. Αρχίζει με πρόλογο, αρχίζει με κυρίως θέμα, τελειώνει και τελειώνει με πρόλογο. Όχι, επίλογο, συγγνώμη. Και το έχουμε κάνει τέτοιο το κόνσεπτ, σιγά σιγά να ανεβαίνει και να ανεβαίνει και στο τέλος να τα δίνει όλα. Μπράβο Γιώργη μου, καλή επιτυχία σου ευχόμαστε. Ο πατέρας σου αγωνιούσε εδώ μαζί σου.